Όπα, αν είσαι producer ή γενικά έχεις ένα home studio που κάνεις demos ή κάνεις και τη δουλειά σου ρε φίλε, μείνε, έχω να σου πω σως. Πρώτα απ' όλα θέλω να μου απαντήσεις εσύ σε μια ερώτηση. Δεν είναι βαρετό να ηχογραφείς τελείως dry? Αν είσαι artist, δεν περνάς καλά ρε φίλε. Η μουσική είναι κάτι για να περνάμε καλά και εννοείται για να βγάζουμε δουλειά. Αλλά άμα δεν βαϊμπάρεις, πώς θα γράψεις? Μείνε να σου πω. Αναγκαστικά πρέπει να έχεις waves για αυτό το συγκεκριμένο vocal chain που θα σου δείξω. Αλλά γίνεται και με stock plugins που θα το κάνω σε άλλο βίντεο. Το συγκεκριμένο vocal chain είναι παρόμοιο με Lithe. Αλλά σίγουρα μπορείς να το χρησιμοποιήσεις και σε άλλα είδους tracks. Όπως έκανα και εγώ εδώ πέρα και τον εαυτό μου. Πρώτο και κυριότερο είναι το EQ, ok. Διαλέγω ένα της waves. Είναι αρκετά καλό, αλλά άμα θες καλύτερο και πιο surgical EQ, προτιμώ το Pro Q4. Καθώς βλέπουμε εδώ πέρα ότι έχω κόψει λίγο από τα lows και έχω δώσει ένα μικρό boost στα highs. Ίσως και λίγο πιο λίγο θα ήταν καλά. Και έχω κόψει και μια συγκεκριμένη συχνότητα εδώ πέρα που ενοχλεί. Μετά πάμε στο RVox. Είναι ένας compressor. Μετά πάμε σε ένα vocal rider, το βάζετε μέσα, είναι live, δεν χρειάζεται να κάνετε τίποτα. Αυτό εδώ το plugin, στα -20, Sibelians, τώρα δεν ξέρω αν το λέω σωστά. Ένα ακόμα analog φάση EQ. Άμα θέλετε κάντε τα screen για να τα αντιγράψετε. Ένα ακόμα analog tube. Και μου αρέσει να παίζω με αυτό εδώ πέρα C4 που είναι dynamic EQ επίσης. Αλλά αυτό είναι ένα basic vocal chain. Δεν είναι τίποτα τρελό, αλλά είναι και καλό κιόλας ρε φίλε. Για να έχεις και το CPU σου safe και για να είσαι γενικότερα safe ώστε μετά να προχωρήσεις το mix. Δεν θα μιλήσω για το Auto-Tune, πιστεύω όσοι ασχολείστε ξέρετε για το Auto-Tune, αλλά ορίστε, βάζεις εδώ πέρα την νότα, natural minor συνήθως είναι όλα τα tracks και το retune στο 0 καλύτερα. Μετά έχω ένα basic στο Saturn που είναι saturation, που είναι distortion. Στην ουσία πάω στο mixing, πάω στο vocals και επιλέγω όποιο μου αρέσει από εδώ. Και το πιο Lithe κομμάτι πιστεύω είναι το reverb, ok. Έχω διαλέξει ένα συγκεκριμένο preset εγώ εδώ πέρα, λέγεται lead vocal epic, που δίνει ένα μικρό chorus και ένα delay και ένα reverb. Οπότε ακούγεσαι πάρα πολύ σαν τον Lithe. Καθώς δεν έχω προλάβει να γράψω στίχους, έχω κάνει λίγο mumble. Before and after. Ελπίζω να σας άρεσε το βιντεάκι. See you in the next one.